Και τώρα λοιπόν θα πω κάτι το οποίο είναι ανατρεπτικό και σίγουρα θα σηκώσει κύματα συζητήσεων και αντιδράσεων. Δεν προσβάλλω όμως κανέναν, αλλά λέω μια πολύ μεγάλη αλήθεια που έχω βιώσει με τα ζευγάρια τόσα χρόνια και που ίσως, αν το σκεφτείτε και το αντιληφθείτε, θα σας φανεί πολύ χρήσιμο. Δεν προτρέπω πάντοτε τα ζευγάρια να παντρεύονται ή να προχωρούν στο να δημιουργήσουν οικογένεια αν δεν έχουν ελεγχθεί αν μπορούν να κάνουν με φυσικό τρόπο παιδί νωρίτερα. Καθώς ένα τέτοιο νέο μετά το γάμο μπορεί να δημιουργήσει πολλές αντιδράσεις μεταξύ τους, να δημιουργηθούν στενοχώριες και από τους δύο ανθρώπους και πιστέψτε με, ειλικρινά, δεν μπορούν εύκολα σε μια τέτοια είδηση ένα παντρεμένο ζευγάρι και μάλιστα φρέσκο παντρεμένο να διαχειριστεί αυτή την πληροφορία. Οπότε λοιπόν, πολύ βασικό είναι νούμερο 1, γενετικός έλεγχος και των δύο για να μπορέσουν να μπορούν να τα κάνουν παιδί χωρίς κάποιο γενετικό νόσημα. Νούμερο 2, ιστεροσαρκογραφία για να μπορέσουμε να ελέγξουμε αν η γυναίκα μπορεί να μείνει με φυσικό τρόπο έγκυος. Νούμερο 3, ένα καλό στερεοδιάγραμμα με όλες τις παραμέτρους που μπορεί να ελεγχθούν και να δημιουργήσουν φυσική σύλληψη.